Λακριμόζα. Για να μιλήσει κανείς για τον θάνατο, πρέπει πρώτα να μιλήσει για τον έρωτα και για όλα εκείνα που κάνουν τη ζωή ανυπεράσπιστη. Νεκροί και ερωτευμένοι δεν μιλούν. Υπάρχουν μόνο μέσα στις ζωές των άλλων. Ξυπνάνε μαζί τους, κοιμούνται μαζί τους, τρώνε πρωινό σχεδιάζοντας το μέλλον. Μέχρι μια μέρα να γίνουν κάδρα στους τοίχους, στοιχισμένα στη σειρά, που θα τα καθαρίζεις με ευλάβεια, τρίβοντας με το χέρι το τζαμάκι. Άλλοτε με ορμή, σχολαστικά. Κι άλλοτε με απόγνωση, που επιμένουν να μην βγάζουν άχνα στο άγγιγμά σου. Και λυπημένη θα σκέφτεσαι πως μοιάζουν ένας-ένας με φιλμάκι, που γύρισες ξενύχτησα και με την κάμερα στον ώμο, καθώς εκείνοι θα περνούν βολίδα από τα μάτια σου, με πρόσωπα χλωμά και μισοφαγωμένα, και εμπατήριο πένθυμο θα ακούγονται από το βάθος ορδές, τα σ' αγαπώ και θα μου λείψεις. Και τότε ανάποδα θα περπατάς ξανά τοπία σάρκινα, αναζητώντας μια απάντηση. Χέρια θα σε πιάνουν, χέρια θα σε αφήνουν και όλο θα ρωτάνε. Πώς έφυγες, πώς χάθηκες, πώς βρέθηκαν μακριά σου. Και πάντα εσύ θα τρέχεις να κρυφτείς ή θα παρακαλάς να αλλάξουν θέμα. Κι όχι γιατί δεν θέλεις να θυμάσαι, αλλά γιατί δεν ξέρεις να ξεχνάς. Και άλλη απάντηση, εδώ, δεν έχει από τη λύθη. Πιε Γέζου Ντόμινε, Ντόνα Εις Ρέκβιεμ. Το σώμα της. Μέσα στην ημέρα, το φως που υπάρχει και οι συνάψεις του διαγράφουν το σώμα της. Το σώμα της εγγράφει μέσα του τις διαστολές αρχαίων τοκετών. Το σώμα της θα μπορούσε να είναι τα παιδικά του χρόνια ή αξονικός τομογράφος. Με ένδειξη στην οθόνη, Οδύνη ή Οδύνη. Το σώμα της είναι ο αφηγητής παντογνώστης, που χαιρετίζει από απόσταση την τελετή υποστολής του. Το ρολόι του τοίχου. Το ρολόι του τοίχου τις νύχτες βγάζει πόδια και περπατάει. Κάνει το γύρο του δωματίου. Ύστερα πλένεται στον νεροχύτη. Και έτσι βρεγμένο, γεμίζει τον τόπο με νερά και αρχίζουν να γλιστρούν άγαρμα οι ώρες. Μία, δύο, τρεις. Και μέσα από την πλημμύρα του σπιτιού τρέχω με κουβά και με αγκίστρι να ψαρέψω αριθμούς. Τόσοι, τόσες, τόσο ήταν. Το ρολόι του τοίχου τα βράδια κάνει θόρυβο πολύ. Οι δείκτες του χτυπάνε δυνατά. Σφυρίζουν ανταρσία και βάζουν τα γέλια κάθε φορά που τους ισιώνουν. Πότε έτσι, πότε αλλιώς. Οι ώρες πέρασαν. Θέλω να σπάσω το ρολόι του τοίχου, μα εκείνο γίνεται αμφίβιο, βάτραχος από πρίγκιπας, γλιώδη σαλαμάνδρα που σέρνεται αργά μες στα σεντόνια μου. Καρφώνει με το ρίγχος της το κρύο μαξιλάρι και με ένα άγριο τικ-τακ σφυρίζει πέναλτι.